τηλεθεατές μου. Οπότε το GPS λέει ότι θα φτάσουμε σε 8 λεπτά. Οπότε θα τραβήξουμε για 8 λεπτά την διαδρομή, να δείτε και εσείς πώς είναι. Ωραία, τώρα θα σας πούμε μερικά πράγματα για το κάστρο του Πλαταμόνα. Σήμερα, παιδιά, θα κάνουμε ένα ιστορικό οδηπορικό σε ένα από τα σημαντικότερα μεσαιωνικά κάστρα της Ελλάδας, το κάστρο του Πλαταμόνα. Μαζί θα ταξιδέψουμε πίσω στο χρόνο για να ανακαλύψουμε ποιος το έκτισε, γιατί επιλέχθηκε αυτή η στρατηγική τοποθεσία και ποιοι λαοί και αυτοκρατορίες το διεκδίκησαν μέσα στους αιώνες. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε την ιστορία ενός κάστρου που για περισσότερους από 8 αιώνες φύλαγε το πέρασμα ανάμεσα στη Μακεδονία και τη Θεσσαλία. Όπως καταλάβετε, σήμερα θα μας πει την ιστορία, η νύφη μου ουσιαστικά, του κάστρου του Πλαταμόνα. Δεν θα ακούτε τη χάλια τη φωνή μου, θα ακούτε μια γυναικεία φωνή. Μήπως και τραβήξουμε περισσότερους συνδρομητές και φτάσουμε τους περιβόντους 1000 συνδρομητές, όχι συνδρομητές, εγγεγραμμένους βασικά, ναι. Είμαστε 995, βλέπετε τέρμα πάνω, ξεκίνησε ήδη να φαίνεται το κάστρο. Οπότε στο βίντεο θα το κάνουμε και ένα zoom, να το δείτε κι εσείς πως φαίνεται. Το βίντεο το τραβάμε σε 4K ποιότητα, οπότε άμα έχετε οθόνη 4K μπορείτε να το δείτε στη 4K σας εικόνα και να έχετε μια πολύ πιο ωραία εμπειρία. Και αυτό το κάστρο, παιδιά, είναι πανέμορφο, είναι από τα καλύτερα διατηρημένα βυζαντινά κάστρα στην Ελλάδα και βλέπετε και το πύργο τέρμα πάνω, που ουσιαστικά αυτός ο πύργος το έφτιαξαν οι Φράγκοι που το είχαν κατακτήσει μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης και συγκεκριμένα το βασίλειο της Θεσσαλονίκης. Οπότε αυτά στο περίπου θα σας πούμε σήμερα και τα υπόλοιπα θα σας τα πει... μέτρα. Στρίψτε δεξιά. Τα υπόλοιπα θα σας τα πούμε όταν φτάσουμε στο κάστρο. Οπότε απολαύστε τη διαδρομή μέχρι το κάστρο, παιδιά. Πας πανέμορφο, όλη η φύση γενικά. Κάτσε να ανοίξουμε το παράθυρο. Να τραβάς καλύτερα. Τώρα στρίψτε. Ναι. Πάντως έχει αρκετό τουρισμό, μπορώ να πω. Μια υπέροχη διαδρομή, όπως βλέπετε και εσείς. Και σκεφτείτε εκείνη την εποχή, για να πάτε σε αυτό το κάστρο έπρεπε να πάτε από χωματόδρομους και λοιπά και τον Εβίτα. Αυτός ο δρόμος είναι νέα εποχή, ας πούμε, μετά το 1950 φτιάχτηκε ο δρόμος αυτό, νομίζω. Μπορεί και πιο μετά, δεν είμαι σίγουρος. Άρα βλέπετε πόσο δύσκολο είναι να φτάσει κάποιος σε αυτό το κάστρο. Έτσι ώστε σκεφτείτε να ανεβαίνει ένας στρατός προς τα πάνω. Στρίψτε αριστερά. Να προσπαθεί να κατακτήσει αυτό το κάστρο. Δηλαδή πόσο δύσκολο είναι να ανεβεί αυτόν όλο τον τεράστιο τον λόφο και να κάνει την πολιορκία κιόλας. Και επίσημα φτάσαμε στο κάστρο, παιδιά, του Πλαταμόνα. Στρίψτε αριστερά. Εδώ. Ωραία, ξεκινάμε το μίνι ταξίδι μας ουσιαστικά για το κάστρο. Εδώ βλέπετε και πότε είναι όλες τις λειτουργίες. Από τις 8 μέχρι τις 3.30, καθημερινά Δευτέρα και Κυριακή, Τρίτη κλειστά μας γράφει, οπότε να ξέρετε άμα έρθετε. Η είσοδος είναι 10 ευρώ. Είναι λίγο ακριβή, μπορώ να πω, για 10 ευρώ είσοδος, αλλά είναι από τα λίγα κάστρα στην Ελλάδα, οπότε μπορεί να το πούμε ότι μας εκμεταλλεύονται λίγο. Τουλάχιστον για τους Έλληνες μπορούν να το είχαν κάνει 5 ευρώ και για τους τουρίστες να το είχαν 10 ευρώ, δεν υπήρχε θέμα. Οπότε ναι. Το είχαν δωρεάν. Δωρεάν ακριβώς, ναι. Ωραία, ωραία, μπορεί να δείτε λίγο από εδώ πέρα το υπέροχο δασάκι που έχει όσο ανεβαίνουμε. Είναι μεγάλη η χώρα. Είναι μεγάλη η χώρα.
εν μέρη. Οπότε σκεφτείτε μία ότι για να έρθει κάποιος να κατακτήσει αυτό το κάστρο έπρεπε να ανεβεί όλη αυτή η διαδρομή που θα κάνουμε τώρα. Και όπως καταλάβετε δεν είναι απλή διαδρομή, είναι μια ανηφορική διαδρομή γιατί είναι χτισμένο σε ένα λόφο τέρμα πάνω. Οπότε όταν φτάσουμε πάνω στο κάστρο θα βάλουμε την βοηθό μας να μας πει την ιστορία του κάστρου όταν να βγούμε πάνω στα τείχη ουσιαστικά. Βλέπετε εδώ πέρα άλλη μια διαδρομή η οποία ουσιαστικά ήταν φτιαγμένη για να ανεβαίνουν, όπως φαίνεται. Δεν νομίζω να πηγαίνουμε από εδώ πέρα, δεν επιτρέπεται, αλλά θέλω να σας δείξω πως είναι γενικά. Λογικά από εδώ ανέβαιναν και πηγαίναν στο κάστρο. Αυτή η διαδρομή που κάνουμε τώρα εμείς λογικά θα είναι που την έφτιαξαν έτσι ώστε για να γίνει. Άρα μπορούμε να ανεβούμε από εκεί πέρα, βλέπεις? Ναι, μπορείς να πας από εκεί. Πάμε από εκεί πέρα. Θα πάμε από τη δύσκολη διαδρομή να κουραστώ και λίγο. Δεν πειράζει. Τώρα πρόσεχε πολύ με τις πέτρες, να ξέρεις. Οπότε όσοι ηθείτε εδώ πέρα, παιδιά, να προσέχετε με τις πέτρες, όπως μας λέει ο βοηθός μας, για να μην γλιστρήσετε και έχετε ατυχήματα και τα λοιπά. Και να μην παραπατήσουμε. Και να μην παραπατήσουμε ακριβώς όπως λέμε. Πάντως έχει αρκετό τουρισμό, όπως φαίνεται αυτή την περίοδο, το κάστρο. Και τώρα σκεφτείτε, είστε ένας Ρωμαίος στρατιώτης και ανεβαίνετε σιγά σιγά στο κάστρο για να πάτε στο κάστρο και να μιλήσετε στο στρατηγό εκείνης αυτής της περιοχής. Και να είχατε το εξοπλισμό, να κρατήσετε ασπίδα, δόρυ, να φορούσατε όλη την πανοπλία αυτήν, τη ρωμαϊκή. Και 12 ώρα τώρα πρέπει να είμαστε εμείς, περίπου 12 ώρα φτάσαμε εδώ πέρα. Οπότε έχει και μια μικρή ζέστη. Θα ήταν λίγο δύσκολο να ανεβείτε αυτή τη διαδρομή έτσι απλά. Πάμε από εδώ, περίμενα να κατεβαίνουνε. Α, κάτσε να πάμε κανονικά. Πάμε από εδώ πέρα, εντάξει. Στον γυρισμό θα κατεβούμε εκεί πέρα. Οπότε κάτσε μία να βγάλω και μία εδώ. Πώς είναι γενικά το χωριό από εδώ πέρα. Και εκεί τη θάλασσα να δεις. Θα πάμε για εκεί πέρα, ναι. Πάμε να συνεχίσουμε τώρα. Έχουμε το κάστρο έτσι από εδώ κιόλας. Σήμερα δεν θα δείτε καθόλου το χέρι μου όπως την άλλη φορά. Πήρα ένα εξάτημα να κρατάω την κάμερα, να μην την κρατάμε τα χέρια. Οπότε είμαστε καλά. Στο γυρισμό θα πάμε από εκεί πέρα στην γωνία να σας δείξουμε και τη θάλασσα που δείχνει το κάστρο. Και βλέπουμε να ανεβαίνουν και αμάξια κανονικά, όπως φαίνεται, μέχρι πάνω. Μόνο αμάξια που μπορούν να ανέβουν αυτή τη διαδρομή. Ναι. Όχι όλα. Και αυτά είναι αυτών που δουλεύουν εδώ πέρα. Λογικό, ναι. Ναι, θυμάμαι κάτι για τις πέτρες μας έλεγαν. Πήγε πρόσφατα η βοηθός μας με ένα σχολείο εδώ πέρα, οπότε τους έκανα και ένα tour και τους είπαν διάφορα πράγματα κιόλας. Πανέμορφο πραγματικά. Θα σου άρεσε να ζήσεις σε ένα τέτοιο κάστρο, για πες μας. Σε ένα τέτοιο κάστρο. Ναι. Ανάλογα. Μέσα το κάστρο έχουν βρεθεί ότι υπήρχαν κανονικό σπίτια, οικισμοί μέσα. Δηλαδή ζούσε κανονικά ο κόσμος μέσα εδώ πέρα στο κάστρο αυτό. Δεν είναι ένα απλό στρατιωτικό κάστρο που ζούσαν. Τι θα ήμουνα. Ναι, τι θα θα πάμε στο γυρισμό. Από εδώ να δούμε τι είδη. Ναι, μετά. Πάμε στο γυρισμό, ωραία. Κοιτάξτε πόσο ψηλό είναι, παιδιά. Τεράστιο. Βλέπετε εκεί πέρα είναι καταστραμμένα λίγα τείχη λογικά από βομβαρδισμούς. Το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο εδώ κάνανε την άμυνα οι Αυστραλοί στρατιώτες εναντίον ενός γερμανικού τάγματος και γι' αυτό βλέπετε όλες αυτές τις καταστροφές στο κάστρο, γιατί οι Γερμανοί βομβάρδισαν εδώ πέρα για να κατακτήσουν το κάστρο.
Λοιπόν, θυμάμαι. Αυτά εδώ λέγονται ορόληψη. Ωραία, Έτσι εδώ μαζί θυμάμαι. με αυτά που Τίποτα. είχε ακούσει και μας είπε, αυτά λέγονται ορόληθοι. Ορόληψη. Πορόληθοι. Δηλαδή είναι, βλέπετε, διαφορετικά από την κανονική την πέτρα. Και άρχισε να με πιάνει και η ζέστη. Πάμε από εκεί πέρα να δείξουμε και την υπόλοιπη μεριά. Και μετά να γυρίσουμε να μπούμε μέσα. Να μην κάνουμε πάλι την ίδια διαδρομή. Ωραία. Βλέπετε έχει φιλτρώσει και βλάστηση κιόλας. Αλλά βλέπετε πόσο τεράστιο είναι, δηλαδή δείτε. Δηλαδή πόσο, δηλαδή σκεφτείτε θέλει μια σκάλα τουλάχιστον 15 μέτρα. Τι λέω, και μπορεί και παραπάνω άμα το σκεφτείς. Μπορεί και 20 μέτρα σκάλα να χρειάζεται. Αυτό τώρα δεν ξέρω τι μπορεί να είναι εδώ πέρα. Σαν την αρσημίδα αυτό εδώ πέρα που βλέπετε, η κατασκευή. Είχε ένα έξτρα πυργάκι. Σαν έξτρα πύργο μου φαίνεται εδώ πέρα να ήταν. Που μετά καταστράφηκε. Οπότε για να συνεχίσουμε. Βλέπετε έχουν και δέντρα τεράστια. Και εδώ πέρα βλέπετε πως είναι η θέα. Πάντως βλέπετε ότι υπήρχε κι άλλο τείχος όπως φαίνεται. Ή τυχάκι φτιάχτηκε μετά, δεν ξέρω τι παίζει ακριβώς εδώ πέρα. Ότι μπορούμε να συνεχίσουμε μέχρι τόσο βαθιά, μέχρι τώρα θα πάει. Δεν μας συνηθίζει άλλο. Μπορεί να κάνεις και τον κύκλο του κάστρου όλο. Αλλά επειδή ο βοηθός μας έχει μείνει πίσω, λογικά δεν θέλει. Θα συνεχίσουμε κάποια άλλη φορά το γύρο του κάστρου. Αλλά βλέπετε συνεχίζει όλο. Μπορεί να γυρίσει το όλο το κάστρο γύρω-γύρω. Άμα θέλετε να δείτε πως είναι όλο. Οπότε γυρίζω προς τα πίσω. Και μπορεί μετά, όταν βγούμε το κάστρο, να το κάνω μόνος μου όλο τον κύκλο του κάστρου. Θα το σκεφτώ και θα αποφασίσω. Αλλά φαίνεται ότι μπορεί να κάνεις όλο τον κύκλο του κάστρου γύρω-γύρω με τα πόδια, άνετα. Ας δείχνουμε λίγο εδώ πέρα πως είναι. Πολύ ωραία. Και επίσημα φτάσαμε στο κάστρο, οπότε σας κλείνω και θα τα πούμε σε λίγο. Ωραία, και εδώ επίσημα μπαίνουμε στην είσοδο του κάστρου. Από εδώ είναι η είσοδος. Έχει τέλεια δροσιά, παιδιά. Δηλαδή μου άρεσε να κάτσω εδώ πέρα και να χαλαρώσω. Δηλαδή θα μου άρεσε να έχει μια καφετέρια εδώ μέσα και ουσιαστικά να πίνεις το καφέ σου μέσα στο κάστρο. Δεν ξέρω αν υπάρχει ή δεν υπάρχει. Ξεκινάμε τη διαδρομή, παιδιά. Εδώ πέρα τι είναι αυτό? Γράφει? Όχι, βλέπω στο περίπου στο κάστρο. Αυτό δεν ξέρω τι στο περίπου ήταν, παιδιά, να πω την αλήθεια. Μπορεί να ήταν και που είχα πάει και στο άλλο κάστρο. Άμα θυμάμαι καλά, που ήταν και εδώ πέρα που είχαν το νερό και έτσι φάση. Μπορεί κιόλας να παίζει. Ωραία. Πάμε προς τα εδώ. Ωραία. Πάμε να δούμε αυτό πρώτα. Πόσο από εκεί λέει πηγαίνουμε. Πάμε από εκεί πέρα. Και μετά στο τέλος όταν γυρίζουμε θα δούμε και αυτά που έχουν γύρω-γύρω εδώ πέρα. Όσο όπως φαίνεται έχει αρκετό τουρισμό. Είναι πανέμορφο πραγματικά. Είναι από τα πολύ καλά διατηρημένα κάστρα σε όλη την Ελλάδα. Και νιώθετε στην κυριολεξία, παιδιά, ότι είστε σε ένα κάστρο μεσαιωνικό. Και είναι τύπου σταυροφόρων, δηλαδή τύπου μεσαιωνικής Ευρώπης. Ανεβαίνουμε εδώ πέρα πάνω? Όχι, δεν ανεβαίνουμε. Αλλά είπε ότι υπάρχουν διάφορα μέρη που μπορείς να ανεβείς πάνω. Μπορείς να ανέβεις από εδώ. Επάνω, απλά πρέπει να προσέξεις. Ωραία, εδώ.
Έχει λιώσει από τη ζέστη καημενούλα. Σίγουρα. Οπότε εδώ έχουμε και την ελληνική σημαία. Οπότε συνεχίσουμε λίγο να ανεβούν αυτοί εδώ πέρα πάνω να δουν το κάστρο. Οπότε συνεχίζω εγώ, αφήνουμε τη βοηθό μας να παίξει με τη γάτα όσο θέλει να την απολαύσει. Και πάμε λίγο από εδώ και μετά θα ανεβούμε λίγο να τελειώσουμε για να πεις αυτό που θέλουμε. Εσύ κάτσε εδώ πέρα, κάτσε στον ίσιο και επιστρέφω. Να δείξω λίγο αυτά εδώ πέρα που έχει. Τώρα αυτό τι μπορεί να ήταν άραγε και είναι έτσι καταστραμμένο. Πολλές ερωτήσεις παιδιά έχουμε. Λουκά πρέπει να είχαν κάνει ξεναγό, το ήρθατε εσείς και κάποιο ξεναγό. Ναι, έχει και τώρα ξεναγό 8 ευρώ. Το 8 ευρώ. Άλλη φορά, άλλη φορά. Μην τα φάμε όλα τα λεφτά μας εδώ πέρα παιδιά. Ωραία. Το απολαμβάνουν οι τουρίστες, βλέπουμε τώρα πάνω εκεί πέρα τη θέα. Εγώ θα περιμένουμε λίγο να τελειώσουν οι τουρίστες εκεί πέρα πάνω και να ανεβούμε πάνω εκεί πέρα και να πούμε αυτά που ψάξαμε και αυτά που έπεσαν και βρήκα για το κάστρο παιδιά. Οπότε άμα θέλει να βιώσετε μια καλύτερη εμπειρία, τουλάχιστον στο κάστρο και να ξέρετε τι βλέπετε κτλ. Μπορεί να δώσετε 8 ευρώ και να έχετε ένα ξεναγό. Οπότε εμείς το λογικά να το κάνουμε αυτό αργότερα, μια άλλη φορά. Έτσι ώστε, έτσι κι αλλιώς κάνουμε δοκιμαστικά βίντεο τώρα, να δούμε αξίζουν, τραβάει τον κόσμο, δεν τραβάει τον κόσμο και θα δούμε. Τι λες, θες να ράξουμε εδώ πέρα και να ράξουμε την πολύ πέρα εδώ πέρα, στο νήσιο. Καλή ιδέα. Πάντως είναι πολύ μεγάλο, Είναι πολύ μεγάλο παιδιά, πραγματικά. Και εκεί είναι πολύ ωραία η θέα. Θα πάμε εκεί πέρα, ναι. Ωραία. Κατεβαίνουν οι τουρίστες, οπότε πάμε να ανεβούμε και εμείς πέρα πάνω και να σας πούμε, ενώ δείχνουμε τη θέα από το κάστρο, το πρώτο μέρος από αυτά που έψαξα και βρήκα για το κάστρο. Οπότε κλείνω το βίντεο και το ανοίγω μόλις ανεβούμε πάνω. Βασικά θα ανεβούμε τώρα πάνω κατευθείαν. Keď nemyslím, nepočítame jedno. Vegíte, kto robil fotky moje? Ale teraz to rozprávame. Koľko fotiek si urobil? Keď nepočítame jedno. Να και η γατούλα πάλι που έχει αράξει εκεί πέρα. Και προσοχή, άνοδος θα τύχει και η δαιμονή κινδυνός. Wow, εντυπωσιακό παιδιά. Πραγματικά. Ωραία, συνεχίζουμε το βίντεο μας. Είχαμε ένα μικρό τεχνικό πρόβλημα. Λίγο υπεθαρμάθηκε η κάμερα από την ζέστη και από τον ήλιο τον τρομερό που έχει αυτή τη στιγμή. Οπότε μας λέει και λογικά αυτό ότι είναι εντυπωσιακό που βάλανε και περιγραφή, μπράβο τους. Ο ναός, ο τρίτος, κάστρο Πλαταμόνα. Μονόχωρος ναός διαστάσεων 5,50 μέτρα. 5,5 επί 3,40. Σώζει τρίπλευε εξωτερικά και ημικύκλικη εσωτερικά, κόγχη με χτιστή Αγία Τράπεζα. Διακρίνεται ο γραφικός για κόσμο που χρονολογείται τον 14ο αιώνα και 17ο αιώνα με αγίους και ιεράρχες σε τείχους σεζόμενους. Αριστερά. Πάμε να το δείξουμε και αυτό το κομμάτι. Οπότε εδώ παιδιά βλέπουμε ένα ναό χριστιανικό που χτίστηκε τον 14ο αιώνα, όπως διαβάσαμε εκεί πέρα. Δεν ξέρω αν το βλέπετε τώρα εδώ πέρα. Οπότε σκεφτείτε, αυτός
ήταν αρκετά ψηλός. Απλά με τους βομβαρδισμούς λογικά που έκαναν οι Γερμανοί, τότε καταστράφηκε κιόλας. Πάμε από εκεί, μας πηγαίνει και από εκεί κιόλας. Γενικά οι περισσότερες καταστραφές έγιναν το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο από τους Γερμανούς που βομβάρδισαν το κάστρο με το πυροβολικό τους για να σταματήσουν ουσιαστικά τους Αυστραλούς που ήταν εδώ πέρα και κρατούσαν άμυνα. Και είναι λογικό να το θέλανε αυτό, γιατί δεν θέλανε να είναι η προέλασή τους προς τα κάτω, να έχουν ένα στρατό από πίσω τους και να τους υπερφαλαγγίσει ουσιαστικά. Ωραία, συνεχίζουμε τώρα. Πάμε να σας δείξουμε όλα τα μικρά κομματάκια που έχει ουσιαστικά γύρω γύρω. Θα πάμε προς τα εκεί. Για να δούμε τι είναι και αυτό εδώ πέρα. Ο ναός ο δεύτερος, όπως φαίνεται. Θα μπορούσαν τουλάχιστον να διορθώσουν αυτό εδώ πέρα, τουλάχιστον. Δεν είναι κάτι πολύ δύσκολο, μπορώ να πω. Απορώ γιατί δεν το διορθώνουν. Εδώ τώρα πάνω δεν ξέρω, μου φαίνεται, λέει ναός ο δεύτερος. Οπότε είναι ακριβώς όπως είπε και η βοηθός μου, τόσα λεφτά παίρνουν. Θα μπορούν να το διορθώσουν. Οπότε ακόμα ένας καταστραμμένος ναός μέσα στο κάστρο. Οπότε μέχρι τώρα έχουμε δει το κάστρο είχε 2 ναούς μέχρι τώρα. Λέει πότε εδώ χτίστηκε αυτός ή δεν λέει, για να δούμε, μπορούμε να το διαβάσουμε. Ο ναός Β, φτάνω στην κόχη του ιερού και το βόρειο πλευρικό τοίχο υπάρχουν τοποθεσία το 17ο αιώνα, παιδιά, αυτό στήθηκε ο ναός, δηλαδή πολύ πιο μετά από τον πρώτο ναό. Ο πρώτος ναός που είδαμε πριν ήταν το 14ο αιώνα και αυτός το 17ο αιώνα δηλαδή χτίστηκε. Το 17ο αιώνα. Οκ. Δηλαδή κατά την Οθωμανική περίοδο χτίστηκε αυτός ο ναός. Ό,τι κανόνες θα δείτε εδώ πέρα είναι κατά την Οθωμανική περίοδο, οι οποίοι Οθωμανοί άλλαξαν το κάστρο και ουσιαστικά το μετέτρεψαν έτσι ώστε να μπορούν τα τείχη να έχουν και κανόνια κιόλας, παιδιά. Κάνω και ένα πανελληνικό γύρω-γύρω και συνεχίζουμε. Πανέμορφο, παιδιά, το βίντεο πανέμορφο. Έτσι να σας ζαλίσω και λίγο κιόλας. Βλέπετε τώρα εκεί πέρα, μετά που θα περπατήσουμε στο τείχος, θα δείτε έχουν μικρές τρύπες που λογικά δεν φαίνονται τώρα, τα οποία από εκεί πέρα θα μπορούσαν να βαρέσουν οι διάφοροι τοξόντες ή μπορούσαν να έχουν και ένα όπλο που θα μπορούσε να βαρέσει κιόλας. Εν μέρη, παιδιά. Οπότε εδώ βλέπετε το πρώτο κανόνι καταστραμμένο. Λογικά είναι είναι παλιό κανόνι, φαίνεται κιόλας. Δηλαδή είναι από την Οθωμανική περίοδο λογικά. Είναι από τα πρώτα κανόνια, θέλω να πιστεύω. Άμα έχει κάποιος γνώσεις από κανόνια, μπορεί να μας πούνε διάφορα, να αφήσετε σχόλια και να μας πούνε πότε είναι αυτό το κανόνι. Αλλά από τα λίγα που ξέρω, όπως φαίνεται, πρέπει να ήταν δηλαδή από τα πρώτα κανόνια που κατασκευάστηκαν κτλ. Εδώ έχουμε ένα καλύτερο διατηρημένο κανόνι. Οπότε βλέπετε αυτό το κανόνι ουσιαστικά μπορούσε να βαρέσει τα πλοία που περνούσαν από εδώ πέρα. Δηλαδή σκεφτείτε, περνούσε ένα πλοίο το οποίο δεν είχε την Οθωμανική σημαία, τότε οι Οθωμανοί από εδώ πέρα θα μπορούσαν να βαρέσουν με τη μία αυτό το πλοίο με τα κανόνια. Νομίζω δεν έχει ωραίο αρεάκι, οπότε νομίζω ας τα πούμε, το πρώτο μέρος το πούμε εδώ πέρα και μετά να πούμε το άλλο μέρος
σε ένα άλλο σημείο. Ωραία παιδιά, νομίζω είμαστε έτοιμοι να πούμε το πρώτο μέρος, το εισαγωγικό, αυτά που έχουμε βρει. Οπότε πλέον μπορεί και η βοηθός να ξεκινήσει να λέω όσο εγώ τραβάω τις γύρω περιοχές. 3, 2, 1, ξεκινάς. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε την ιστορία ενός κάστρου που για περισσότερους από 8 αιώνες φύλαγε το πέρασμα ανάμεσα στη Μακεδονία και τη Θεσσαλία. Πριν όμως υψωθούν τα τείχη του κάστρου, ο λόγος αυτός είχε ήδη ιστορία πολλών αιώνων. Οι αρχαίες πηγές αναφέρουν ότι εδώ βρισκόταν η πόλη Ηράκλειον, μια σημαντική πόλη που έλεγχε το πέρασμα ανάμεσα στη Μακεδονία και τη Θεσσαλία. Μία από τις παλαιότερες αναφορές προέρχεται από τον γεωγράφο Σκύλακα, τον Καρινδέα, ο οποίος τον 4ο αιώνα π.Χ. στο έργο του «Περίπλους» αναφέρει το Ηράκλειον ως την πρώτη μακεδονική πόλη μετά τις εκβολές του ποταμού Ποινιού. Αρκετούς αιώνες αργότερα, ο Ρωμαίος ιστορικός Τίτος Λίβιος, περιγράφοντας τα γεγονότα του Β' Μακεδονικού πολέμου, αναφέρεται επίσης στο Ηράκλειον. Η περιγραφή του ταιριάζει εντυπωσιακά με τη σημερινή θέση της Πλαταμόνα, έναν βραχώδη λόφο που δεσπόζει πάνω από το μοναδικό φυσικό πέρασμα ανάμεσα στον Όλυμπο και το Αιγαίο. Οι μαρτυρίες των αρχαίων συγγραφέων επιβεβαιώθηκαν πολλούς αιώνες αργότερα από την αρχαιολογική σκαπάνη. Οι ανασκαφές αποκάλυψαν τμήματα αρχαίων τυχών, κατοικιών, εργαστηρίων, κεραμικής και νεκροταφείων, αποδεικνύοντας ότι ο λόφος κατοικούνταν ήδη από την εποχή του Χαλκού και συνέχισε να κατοικείται κατά την κλασική, την ελληνιστική και τη ρωμαϊκή περίοδο. Μετά την αρχαιότητα, η περιοχή δεν έχασε ποτέ τη στρατηγική της σημασία. Κατά τον 10ο αιώνα μετά Χριστόν, αρκετοί ιστορικοί θεωρούν ότι οι Ρωμαίοι, δηλαδή οι Βυζαντινοί, δημιούργησαν εδώ ένα πρώτο οργανωμένο οχυρό ώστε να ελέγχουν το πέρασμα ανάμεσα στη Μακεδονία και τη Θεσσαλία. Η κατασκευή ή η σημαντική ενίσχυση αυτού του οχυρού αποδίδεται από αρκετούς ερευνητές στην εποχή του αυτοκράτορα Νικηφόρου του Β' Φωκά, ενός από τους σημαντικότερους στρατιωτικούς ηγέτες της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας της Ανατολής. Μέχρι εδώ θα αφήσουμε το κομμάτι, το υπόλοιπο θα το τραβήξουμε σε ένα άλλο σημείο του κάστρου. Έτσι όπως καταλάβουμε έχουμε πολλά σημεία για να πούμε την ιστορία και θα μας πάρει λίγη ώρα να τα δούμε όλα. Οπότε συνεχίζουμε από εδώ λες? Ναι, πάμε από εδώ πέρα. Να δούμε και την κατοικία αυτή που ήταν σπίτι. Βλέπετε εδώ πέρα γράφει οικία, οπότε εδώ ήταν μια κατοικία ουσιαστικά. Δηλαδή σκέψου, αυτό ήταν σπίτι τώρα, το οποίο έχει θέα στη θάλασσα. Εδώ πιστεύω εγώ θα ήθελα να μένω άνετα και να έχω θέα τη θάλασσα. Αυτό το ήθελα και εγώ. Βλέπετε υπάρχουν πολλά κανόνια που έχουν επιζήσει. Βλέπετε εκεί πέρα πάνω. Όχι, δεν μπορεί να ανεβεί, το έχει κλεισμένο από εδώ πέρα. Από εκεί όμως μπορεί να ανεβεί νομίζω. Ωραία, συνεχίζουμε παιδιά να συνεχίσουμε λίγο ακόμα. Βλέπετε τα διάφορα εδώ πέρα, κατεστραμμένα κτίρια που έχει το κάστρο. Και πάμε στο δεύτερο εδώ πέρα, δεν ξέρουμε τι είναι αυτό. Πιστεύω θα έχει κάτι που θα γράφει τι είναι. Έχει, αλλά δεν μπορείς να μπεις μέσα να δεις τι γράφει. Το έχουν κλείσει. Ναι, έχουν κλείσει την είσοδο. Λογικά παλιότερα θα μπορούσε να μπεις εδώ μέσα και να δεις και πως είναι και τα λοιπά, αλλά όπως φαίνεται τώρα για κάποιο λόγο το έχουν κλείσει πλέον. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Άμα κάνει zoom, να δούμε τι λέει εκεί. Όχι, δεν κάνει τόσο πολύ zoom η κάμερα, αλλά θα πατήσω λίγο level 2 zoom, μήπως θα το κάνω από το σπίτι μου zoom, να δούμε τι λέει. Η εκκλησία πρέπει να είναι αυτό. Και αυτό η εκκλησία λογικά θα είναι, οπότε ας δοκιμάσουμε ένα zoom λίγο. Μήπως και... Ναι, ναός Αλφα, εκκλησία. Και άλλη εκκλησία, έχει πολλές εκκλησίες όπως φαίνεται. Οπότε... ας το πάμε πάλι ένα. Αυτή φαίνεται πιο εντυπωσιακή από την αλήθεια από τις προηγούμενες. Τουλάχιστον έτσι μου φαίνεται. Και νομίζω εκεί πέρα πάνω θα πούμε το δεύτερο κομμάτι του βίντεο μας λογικά. Που θα ανεβούμε εκεί πέρα πάνω. Ισπανικά μιλάνε. Έτσι μου φαίνεται.
Κάνε λίγο. Άνοιξε το εσύ. Ναι. Συνεχίσουμε λίγο την διαδρομή μας. Ας τους αφήσουμε πρώτα να κατεβούν, λες. Ας κατεβούν και μετά να ανεβούμε εμείς. Οπότε ας περιμένουμε λίγο. Οπότε ξεκινάμε να ανεβούμε προς τα πάνω. Να μας κάψει λίγο ήλιος. Να μαυρίσουμε και λίγο παραπάνω. Αφού δεν κάνουμε μπάνια, να μαυρίσουμε έτσι, παιδιά. Και νομίζω με αυτή τη θέα μπορούμε να πούμε και το δεύτερο κομμάτι, παιδιά. Αυτή τώρα είναι πλάκα του λιτοχώρου. Δεν ξέρω. Θα βλέπουμε τους λιγόμενους. Θα βλέπουμε τους λιγόμενους. Πάμε. Είναι ακόμα γίνει αυτοκράτορας, ο Νικηφόρος Φωκάς είχε αποκτήσει τεράστια φήμη ως στρατηγός. Το 961 μετά Χριστόν ανακατέλαβε την Κρήτη από τους Άραβες, ενώ αργότερα απελευθέρωσε σημαντικές πόλεις της Συρίας. Γι' αυτό και έμεινε γνωστός με το Έμεινε γνωστός ως το θάνατος των Σαρακινών. Αυτό είναι η σωστή ορολογία. Ο μαύρος θάνατος, με άλλα λόγια. Οπότε συνέχισε. Τον 10ο αιώνα η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία της Ανατολής βρισκόταν ξανά σε περίοδο μεγάλης ισχύος. Οι συνεχείς στρατιωτικές επιτυχίες έπρεπε να προστατευτούν και γι' αυτό ενισχύονταν τα σημαντικότερα περάσματα και οι βασικοί οδικοί άξονες της αυτοκρατορίας. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το 10ο αιώνα η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία αντιμετώπιζε ακόμα σοβαρή απειλή από το βουλγάρικο κράτος. Οι επιδρομές στα βόρεια σύνορα ήταν συχνές και η Μακεδονία αποτελούσε μια από τις σημαντικότερες αμυντικές ζώνες της αυτοκρατορίας. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, η ενίσχυση ενός τόσο στρατηγικού περάσματος όπως ο Πλαταμώνας αποκτά ακόμα μεγαλύτερη σημασία. Η σταυροφορική κυριαρχία στον Πλαταμώνα δεν επρόκειτο να διαρκέσει για πολύ. Παρά την άλωση της Κωνσταντινούπολης, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία δεν είχε εξαφανιστεί. Σε διάφορες περιοχές δημιουργήθηκαν νέα ρωμαϊκά κράτη, αποφασισμένα να ανακτήσουν τα εδάφη που είχαν καταλάβει οι σταυροφόροι. Ένα από αυτά ήταν το Δεσποτάτο της Υπήρου, το οποίο ιδρύθηκε από τον Μιχαήλ Α. Κομνηνό, Δούκα, λίγο μετά το 1204. Μετά το θάνατό του, την εξουσία ανέλαβε ο αδελφός του, Θεόδωρος Κομνηνός Δούκας. Ικανός στρατιωτικός και ιδιαίτερα φιλόδοξος ηγεμόνας, ο Θεόδωρος ξεκίνησε μία σειρά επιτυχημένων εκστρατιών εναντίον των σταυροφόρων, ανακαταλαμβάνοντας μία πόλη μετά την άλλη. Περίπου το 1218 ο Θεόδωρος Κομνηνός Δούκας πολιόρκησε τον Πλαταμώνα. Ύστερα από περίπου 14 χρόνια σταυροφορικής κυριαρχίας, το κάστρο ανακαταλήφθηκε και επέστρεψε ξανά στα χέρια των Ρωμαίων. Δεν υπάρχουν σαφείς ιστορικές και αρχαιολογικές ενδείξεις ότι ο Θεόδωρος πραγματοποίησε σημαντικές οικοδομικές αλλαγές στο κάστρο. Οι περισσότεροι ιστορικοί θεωρούν ότι διατήρησε και χρησιμοποίησε τις ήδη υπάρχουσες οχυρώσεις, αναγνωρίζοντας τη μεγάλη στρατηγική τους αξία. Η ανακατάληψη του Πλαταμώνα αποτέλεσε μόνο την αρχή. Το 1224 ο Θεόδωρος ανακατέλαβε και τη Θεσσαλονίκη από τους σταυροφόρους, τερματίζοντας το βασίλειο της Θεσσαλονίκης. Η κατάκτηση της δεύτερης σημαντικότερης πόλης της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας εκτόξευσε το κύρος του. Λίγα χρόνια αργότερα στέφθηκε αυτοκράτορας των Ρωμαίων και το κράτος του απέκτησε πλέον αυτοκρατορικές αξιώσεις. Για τον λόγο αυτό, αρκετοί σύγχρονοι ιστορικοί αναφέρονται πλέον σε αυτό ως αυτοκρατορία της Υπήρου. Αυτό ήταν, παιδιά. Όπως σας έλεγα, κανονικά δεν πρέπει να λέμε δεσποτάτο της Υπήρου. Πρέπει να λέμε η αυτοκρατορία της Υπήρου. Όπως σας έχω πει και όταν ήθελα να παίξω με το δεσποτάτο της Υπήρου που το έχει στο Medieval Kingdoms Total War και κάποιοι υποστηρίζατε ότι λέγεται δεσποτάτο της Υπήρου, ενώ εγώ σας έλεγα ότι κανονικά πρέπει να τη λέμε αυτοκρατορία της Υπήρου και μόλις τώρα σας απέδειξα εν μέρη ότι κανονικά οι ιστορικοί πλέον, οι σύγχρονοι ιστορικοί την λένε αυτοκρατορία της Υπήρου, όχι δεσποτάτο της Υπήρου. Οπότε πάμε να συνεχίσουμε τη διαδρομή μας προς τα εδώ.
αυτή η οικία είναι τώρα εκεί πέρα? Όχι, είναι κλίβανος. Κλίβανος, δηλαδή φούρνος. Ουσιαστικά δεν είναι κλίβανος. Ναι. Οπότε εδώ πέρα ουσιαστικά παιδιά κάνανε τα τέτοια. Τα κεραμικά τους, ναι. Αυτό το έχουν για προστασία από πάνω, όπως φαίνεται, αλλά μπορούμε να δούμε κάτι από εκεί πέρα. Όχι, δεν πιστεύω να φαίνεται κάτι. Ούτε από εκεί πέρα. Νομίζω θα μπορούσαν να κάνουν μια καλύτερη δουλειά γενικά στο κάστρο. Ή είναι η ιδέα μου, δεν ξέρω. Θα μπορούσα. Ναι. Εδώ έχουμε άλλη μια οικία, όπως φαίνεται. Εκεί πέρα. Άλλη οικία και δεύτερη οικία εκεί πέρα και νομίζω πάμε από εδώ πέρα τώρα. Βλέπετε, έχουν φτιάξει ένα ξύλινο δρομάκι να περπατήσουμε. Καλά τα δέντρα είναι τέλεια που υπάρχουν μέσα στο κάστρο. Εδώ ήταν το σιδηρουργείο. Και εδώ βλέπουμε χαφέ και το άφησε εδώ την τροπή του. Και εδώ είμαστε στο σιδηρουργείο, το οποίο δεν έχει επιζήσει κάτι το ιδιαίτερο. Δεν ξέρω άμα υπήρχαν κάποια μέσα και τα μετέφεραν σε κάποιο μουσείο, ας το πούμε. Γιατί να σκεφτείτε, για να λένε ότι είναι σιδηρουργείο, λογικά κάτι βρήκα ανάλογο μέσα. Οπότε εδώ σκεφτείτε ότι φτιάχνανε τα ξύφη, τις πανοπλίες κτλ. Παιδιά, στο κάστρο. Εδώ πέρα τώρα έχουμε άλλη μια οικία. Είμαστε στο house 0,13. Οπότε, όπως είπαμε, υπήρχαν πάρα πολλές κατοικίες στο κάστρο που μένανε τώρα ή στρατιωτικοί ή απλοί πολίτες που βοηθούσαν στο κάστρο να λειτουργήσει. Δεν το έχω ψάξει πάρα πολύ. Τώρα εκεί πέρα, άμα δείτε, βλέπετε έχουν αφήσει ουσιαστικά κενά για να βάλουν τα κανόνια πάνω στο κάστρο, παιδιά, βλέπετε. Δηλαδή θα μπορούσαν να βάλουν ουσιαστικά εδώ πέρα ακριβώς. Να φτάσω για τα κοντά να σας το δείξω. Αυτό εδώ πέρα ακριβώς που βλέπετε, παιδιά, ήταν μια μετατροπή που την κάνανε οι Οθωμανοί στο κάστρο. Ακριβώς εδώ πέρα, έτσι ώστε να μπορούν να βαράνε τα κανόνια. Δηλαδή σκεφτείτε, στείνανε εκεί πέρα πάνω τα χειροκίνητα κανονάκια και βαρούσαν. Δεν λέμε τώρα για τα μεγάλα κανόνια και τα απλά τα κανονάκια λέμε τώρα. Θα μπορούσαν να βάλουν και τα όπλα τους εκεί πέρα και να βαράνε, δηλαδή, πολύ άνετα. Δηλαδή σκεφτείτε να είναι ένα στρατιώτης εκεί πέρα με το όπλο του και να βαράει. Οι τοξότες από εκεί εννοείται δεν μπορούσαν να βαρήσουν, οπότε ήταν συγκεκριμένα για να έχουν τα πολυβόλα και τα όπλα. Οπότε αυτές που όταν βλέπετε διάφορες τρύπες στο κάστρο είναι οι αλλαγές που κάνουν οι Οθωμανοί για το πόλεμο με τα τουφέγια και τα κανόνια. Και μια είσοδο εκεί πέρα, από εκεί ήρθαμε, όχι, αυτή είναι άλλη είσοδος τώρα εκεί πέρα. Βλέπουμε άλλη μια οικία στο house 0,14. Δεν έχει επιζήσει μια οικία, ας πούμε, δηλαδή. Όλα καταστρέφηκαν κατά τους Γερμανούς, όπως φαίνεται. Δηλαδή το ισοπαίδωσαν εντελώς, δηλαδή πόσο το βομβάρνησαν, φίλε. Πολύ. Και τώρα επίσημα θα μπούμε στην Ακρόπολη, ας το πούμε, του κάστρου, που αυτή η Ακρόπολη χτίστηκε από τους Φράγκους και συγκεκριμένα από το βασιλιά της Θεσσαλονίκης, που τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς το όνομά του, και τον είχε δώσει το δουκάτο αυτό σε ένα Λομβαρδό υπότη και αυτός ουσιαστικά έχτισε αυτόν τον πύργο. 3, 2, 1, πάμε. Όμως το 1204 η ιστορία του κάστρου επρόκειτο να αλλάξει δραματικά. Η Δέλτα Σταυροφορία, που αρχικά είχε ξεκινήσει με σκοπό την απελευθέρωση των Αγίων Τόπων, κατέληξε στην άλωση της Κωνσταντινούπολης, προκαλώντας τη μεγαλύτερη καταστροφή που είχε γνωρίσει μέχρι τότε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Μετά την πτώση της πρωτεύουσας, τα εδάφη της Αυτοκρατορίας μοιράστηκαν μεταξύ των Σταυροφόρων. Η περιοχή της Πιερίας και το κάστρο του Πλαταμόνα πέρασαν στην κυριαρχία του Βονιφάτιου του Μονφερατικού, ιδρυτή του βασιλείου της Θεσσαλονίκης.
Ο Βονιφάτιος παραχώρησε το κάστρο ως φέουδο στον Λομβαρδό υπότη Ρολάνδο Πισκία, ο οποίος εγκατέστησε εκεί ισχυρή φρουρά. Οι σταυροφόροι διατήρησαν τον Πλαταμόνα για περίπου 14 χρόνια. Οι περισσότεροι ιστορικοί θεωρούν ότι μέσα σε αυτό το σχετικά σύντομο χρονικό διάστημα το παλαιότερο ρωμαϊκό οχυρό ανακατασκευάστηκε και ενισχύθηκε σημαντικά, αποκτώντας σε μεγάλο βαθμό τη μορφή που διατηρεί μέχρι σήμερα. Μάλιστα, πολλοί ερευνητές αποδίδουν στη σταυροφορική περίοδο την κατασκευή ή την ολοκλήρωση του επιβλητικού κεντρικού ακρόπυργου, του ψηλότερου και ισχυρότερου πύργου του κάστρου. Ο ακρόπυργος δεν κατασκευάστηκε για λόγους επίδειξης, αποτελούσε την καρδιά ολόκληρου του κάστρου. Από εκεί, ο διοικητής μπορούσε να επιτηρεί κάθε κίνηση στο πέρασμα του Πλαταμόνα, να συντονίζει την άμυνα και να ελέγχει ολόκληρη την περιοχή. Και αν ο εχθρός κατάφερε να διασπάσει τα εξωτερικά τείχη, η μάχη δεν τελείωνε εκεί. Οι υπερασπιστές υποχωρούσαν στον ακρόπυργο, το ισχυρότερο και καλύτερα οχυρωμένο σημείο του κάστρου, συνεχίζοντας την αντίσταση. Ο αντίπαλος έπρεπε ουσιαστικά να δώσει μια δεύτερη και ακόμα δυσκολότερη μάχη για να κυριεύσει ολιστικά το κτίριο. Ωραία, αυτό το κομμάτι του πρέπει να το δείξουμε απ' έξω. Οπότε ουσιαστικά, σας λέμε ουσιαστικά, ότι σκεφτείτε ότι τώρα έχουν ρίξει το πρώτο τείχος που είδαμε τέρμα μπροστά. Δηλαδή τέρμα μπροστά είδαμε το πρώτο τείχος, το έχουν ρίξει. Και τώρα ουσιαστικά προσπαθούν οι απλοί στρατιώτες να έρθουν και να κατακτήσουν ουσιαστικά το κάστρο. Οπότε με το δεύτερο πύργο που ουσιαστικά υπάρχει, το δεύτερο τείχος εδώ πέρα, έπρεπε να κάνουν και μια δεύτερη πορεία ουσιαστικά για να κατακτήσουν το κάστρο ουσιαστικά. Οπότε μπορείς να συνεχίσεις να ολοκληρώσουμε και το κομμάτι. Αναρωτιέται όμως κανείς γιατί οι σταυροφόροι επένδυσαν τόσο μεγάλους πόρους για να ενισχύσουν ένα μόνο κάστρο. Η απάντηση βρίσκεται στην ίδια την εποχή. Μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1204, οι σταυροφόροι είχαν κατακτήσει τεράστιες εκτάσεις, όμως οι στρατιωτικές τους δυνάμεις ήταν περιορισμένες σε σχέση με τα εδάφη που έπρεπε να ελέγξουν. Δεν διέθεταν αρκετούς άντρες ώστε να φρουρούν κάθε πόλη, κάθε δρόμο και κάθε πέρασμα. Έτσι βασίστηκαν στα ισχυρά κάστρα, τα οποία λειτουργούσαν ως κέντρα άμυνας, διοίκησης και ελέγχου της γύρω περιοχής. Γι' αυτό επένδυσαν σημαντικούς πόρους στην κατασκευή νέων κάστρων και στην ενίσχυση παλαιότερων οχυρών σε ολόκληρη την Ελλάδα. Μέσα σε αυτό το ευρύτερο πρόγραμμα οχύρωσης εντάσσεται και ο Πλαταμόνας. Δεν ήταν απλώς ένα ακόμα κάστρο, ήταν το κλειδί του περάσματος ανάμεσα στη Μακεδονία και τη Θεσσαλία και ένα από τα σημαντικότερα στρατηγικά οχυρά του νέου του βασιλείου. Και νομίζω εδώ πέρα τελείωσε αυτό το κομμάτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη βοήθειά σας. Εδώ θα σταματήσουμε το βίντεο. Βασικά προχωρήσουμε προς τα εκεί τώρα, λες. Να πάμε καρετή. Και μετά έχουμε να πούμε άλλα δύο κομμάτια. Θα την κουράσουμε λίγο, τη βοηθόμαστε αρκετά παιδιά. Αλλά ήθελα να το κάνω λίγο πιο ωραίο από το χθεσινό βίντεο. Δηλαδή να πούμε και την ιστορία και όλα. Και όπως βλέπετε έκανα μια καλή δουλειά να ψάξω τις λεπτομέρειες για το κάστρο. Εδώ βλέπουμε γίνανε πολύ σφορδοί βομβαρδισμοί στην κυριολεξία πάλι. Εδώ μέσα τι έχει, μπήκες εδώ μέσα, θυμάσαι? Εκκλησάκι. Εκκλησάκι, ωραία, θα μπούμε και εδώ πέρα. Οπότε πάμε και λίγο μέσα στο εκκλησάκι να δούμε πως είναι κιόλας. Όπως είπαν, επιτρέπεται παντού δυσλοειδοσκόπηση. Οπότε αυτό είναι το εκκλησάκι, παιδιά, πανέμορφο. Οπότε είναι ένας ναός που επέζησε, όπως φαίνεται, από τους πολλούς καταστραμμένους ναούς που έχουμε δει μέχρι τώρα ουσιαστικά στο κάστρο. Ωραία, το κλείνω και συνεχίζουμε σε λίγο. Θα σου πω πότε έχω να πεις. Ωραία παιδιά, τώρα θα σας πούμε ένα δεύτερο κομμάτι για το κάστρο. Ουσιαστικά θα πούμε για το δεσποτάτο του Υπήρου, ένα κομμάτι που ξεχάσαμε το να αναφέρουμε. Θα πούμε για την ήττα του ουσιαστικά που έκανε εδώ πέρα στη γύρω περιοχή
ουσιαστικά την είδα του που ουσιαστικά οδήγησε στην παρακμή του δεσποτάτου του Υπήρου, ή αλλιώς όπως είναι σωστά πλέον. Ναι, όπως είναι αλλιώς πλέον, που πλέον πρέπει να μάθουμε κι εμείς να το λέμε σαν αυτοκρατορία του Υπήρου, όχι δεσποτάτου του Υπήρου όπως λένε, θέλουν να το λένε οι δυτικοί. Οπότε 3, 2, 1, μπορείς να ξεκινήσεις. Ωστόσο, η άνοδος του ανακόπηκε το 1230 όταν ιτήθηκε στη μάχη της Κλοκοτνίτσας από τον Τσάρο των Βουλγάρων Ιβάν Ασέν Β. Ο ίδιος εχμαλωτίστηκε και το κράτος του αποδυναμώθηκε σημαντικά. Την ίδια περίοδο η Μικρά Ασία είχε ήδη αναδειχθεί ένα ακόμα ισχυρό ρωμαϊκό κράτος, η Αυτοκρατορία της Νίκαιας, την οποία ίδρυσε ο Θεόδωρος Α. Κομνηνός Λάσκαρης μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης. Αξίζει να σημειωθεί ότι τόσο ο Θεόδωρος Κομνηνός Δούκας όσο και ο Θεόδωρος Α. Κομνηνός Λάσκαρης συνδέονταν με τον ένδοξο οίκο των Κομνηνών. Η δυναστεία αυτή είχε αφήσει βαθύ αποτύπωμα στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία κατά τον 11ο και τον 12ο αιώνα. Εδώ θα διακόψω λίγο. Αυτό που θέλω να τονίσω εδώ πέρα, παιδιά, είναι το πόσο οι Κομνηνοί είχαν αφήσει το στίγμα τους στην Αυτοκρατορία, και οι περισσότεροι, και εσείς και πάρα πολλοί άλλοι που μιλάμε στα live πολλές φορές, δεν ξέρουν ότι ουσιαστικά ο Θεόδωρος Λάσκαρης είχε ακόμα ένα επίθετο που ήταν Κομνηνός. Δηλαδή υποστήριζε πάρα πολύ ότι ήταν ουσιαστικά ο συνεχιστής της κομμουνικής δυναστείας. Παρόλο που οι πραγματικοί συνεχιστές ήταν ουσιαστικά οι μεγάλοι Κομνηνοί της Αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας, οι οποίοι ήταν η γη του Ανδρώνικου του δεύτερου, του Κομνηνού, του τελευταίου αυτοκράτορα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας πριν την άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Σταυροφόρους. Οπότε από τους Κομνηνούς πριν ανεβούν οι άγγελοι. Οπότε μπορεί να συνεχίσεις. Η δυναστεία αυτή είχε αφήσει βαθύ αποτύπωμα στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία κατά τον 11ο και 12ο αιώνα και ακόμα και μετά την άλωση του 1204, το όνομα των Κομνηνών εξακολουθούσε να αποτελεί σύμβολο κύρους και νομιμοποίησης για όσους διεκδικούσαν την αυτοκρατορική εξουσία. Μετά την αποδυνάμωση του κράτους του Θεόδωρου Κομνηνού Δούκα, η Αυτοκρατορία της Νίκαιας εξελίχθηκε στη σημαντικότερη ρωμαϊκή δύναμη και ανέλαβε την προσπάθεια αποκατάστασης της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Το 1246 ο αυτοκράτορας Ιωάννης Γ. Δούκας Βατάτζης κατέλαβε τη Θεσσαλονίκη. Μαζί με την πόλη πέρασε υπό την εξουσία της Αυτοκρατορίας της Νίκαιας και ο Πλαταμώνας. Σε αντίθεση με την ανακάλυψη του κάστρου από τον Θεόδωρο, από τον Θεόδωρο Κομνηνό Δούκα, δεν υπάρχουν ιστορικές μαρτυρίες ότι ο Ιωάννης Γ. Δούκας Βατάτζης χρειάστηκε να πολιορκήσει τον Πλαταμώνα. Όπως φαίνεται, με την αλλαγή της διοίκησης στη Θεσσαλονίκη, πολλές πόλεις και οχυρά της περιοχής, ανάμεσά τους και ο Πλαταμώνας, αναγνώρισαν τη νέα εξουσία. Από το 1246 και για περίπου 15 χρόνια, ο Πλαταμώνας παρέμεινε υπό την κυριαρχία της Αυτοκρατορίας της Νίκαιας. Αν και οι ιστορικές πηγές δεν αναφέρουν σημαντικά γεγονότα για το κάστρο κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, είναι σχεδόν βέβαιο ότι συνέχιζε να διαδραματίζει το στρατηγικό του ρόλο, ελέγχοντας το πέρασμα ανάμεσα στη Μακεδονία και τη Θεσσαλία και προστατεύοντας έναν από τους σημαντικότερους οδικούς άξονες της Αυτοκρατορίας. Το 1261 ο Μιχαήλ Ήτα Παλαιολόγος ανακατέλαβε την Κωνσταντινούπολη από τους Λατίνους, αποκαθιστώντας τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Μαζί με όλα τα εδάφη της Αυτοκρατορίας της Νίκαιας και ο Πλαταμώνας εντάχθηκε πλέον στο ανασυσταμένο Ρωμαϊκό κράτος, συνεχίζοντας να αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα οχυρά της Βόρειας Ελλάδας. Πολύ ωραία, τέλειωσε αυτό το κομμάτι. Οπότε συνεχίζουμε λίγο τη διαδρομή μας και μετά θα κάτσουμε σε ακόμη μια σκιά να πούμε το τρίτο κομμάτι, ουσιαστικά για το σερβικό κράτος που μετά πήρε την εξουσία εδώ πέρα, και τέλος θα πούμε και λίγα πράγματα για τους Οθωμανούς και κάπου εδώ θα ολοκληρώσουμε και το διπορικό μας στο κάστρο του Πλαταμώνα, της Πιερίας κιόλας, παιδιά. Έχουμε εδώ άλλη μια οικία όπως βλέπετε. Γενικά οι οικίες, όπως καταλάβατε, υπήρχαν πάρα πολλές οικίες. Είμαστε στο 0,10, οπότε μπορεί να είναι και το 10ο σπίτι αυτό. Δεν ξέρω αν ισχύει ή όχι.
Έχουμε και τουαλέτες πραγματικά. Είμαστε πολιτισμένοι. Εκεί. Τι έχει εκεί? Έχει εκεί να δούμε. Α, έχει διάφορα πράγματα εκεί πέρα να δούμε. Έχεις δίκιο, ναι. Α, επιτέλους κάτι ωραίο, φίλε, που κάνανε. Και για πες μας, βοηθάει μας, τι βλέπουμε εδώ πέρα. Για εξήγησέ μας. Τι να σου πω, το βουνό βλέπουμε. Το βουνό βλέπουμε τώρα, και εγώ προσπαθώ να καταλάβω τι είναι αυτά τώρα εδώ πέρα. Εδώ λέει καμίνι, ωραία. Εδώ λέει καμίνι 7 και καμίνι. Οπότε ουσιαστικά αυτά τι ήτανε? Σωτική για την ανάγκη. Α, αυτό που είπαμε στην αρχή. Πώς βρήκανε ουσιαστικά την Ηράκλεια. Με αυτή την ανασκαφή που κάνανε για να κάνουν τη σύρακα στο λόφο του Πλαταμών του κάστρου, βρήκαμε και ουσιαστικά αυτά. Για την κατασκευή του τμήματος της νέας διπλής συνδρομικής γραμμής Αθηνά-Θεσσαλονίκης, που έχει αναδειχθεί στην κοινοπραξία τεχνικών έργων που επιβλέπει από την εργοσία κάποιες αρχαιότητες που έκρυβε ο λόφος, καταστράφηκαν από τα σκαφικά μηχανήματα της ενταξικλασικά. Βιάστηκαν να ξεκινήσουν εργασίες βιάζοντας το λόφο, διαβάζω. Κατά τη διάρκεια των σκαφών αποκαλύφθηκαν 77 τάφοι του 5ου αιώνα μετά Χριστόν και 15 ασβεστοκάμινα του 3ου και 4ου αιώνα. Wow! Οπότε αυτό που είπαμε στην αρχή, παιδιά, ότι εδώ βρήκανε την Ηράκλεια, οπότε με αυτή την ασκαφή. Οπότε συνεχίζουμε. Εκεί νομίζω είναι και άλλη οικία. Ναι, και άλλη και εκεί πέρα. Και πάμε από εδώ στο δρομάκι. Πάμε από το δρομάκι εδώ πέρα. Κοιτάξτε, το κάστρο μέσα σε 15 λεπτά μπορεί να το δείτε όλο. Δηλαδή είναι τεράστια διαδρομή. Άντε το maximum είναι 20 λεπτό. Μην βλέπετε εμείς που κάναμε μερικά διαλύματα. Γιατί πεθάναμε στη ζέστη. Ναι, είχαμε μερικά τεχνικά προβλήματα κιόλας. Οπότε πάμε να συνεχίσουμε προς τα εδώ. Νομίζω από εδώ θα πάμε. Άρα όπως κατάλαβα, παιδιά, άμα τραβάτε σε 4K ποιότητα, θέλετε για μια έξτρα μπαταρία τουλάχιστον εγώ να πάρω. Γιατί όπως βλέπεις τελειώνει η μπαταρία σε λίγο. Μπορεί να πιείτε και νερό, βλέπω, παγάλο. Τρέχει κανονικά νερό εδώ πέρα, λογικά, ναι. Είναι πόσιμο, λες? Εγώ προσωπικά δεν θα έπινα. Δεν θα έπινες, Τα χεράκια μου Μπορεί. θα όμως με δρούσε. Ωραία. Έχουμε 15% μπαταρία ακόμα. Ωραία. Θα πάμε εκεί πέρα, στη γωνία πάλι, να ανεβούμε και να πούμε το τελευταίο κομμάτι του βίντεο. Εδώ έχουμε ξαναπεράσει, παιδιά, στην αρχή, οπότε δεν έχουμε κάτι άλλο να δείξουμε εδώ πέρα. Αυτό μπορούμε να δείξουμε το κανόνι αυτό εδώ πέρα μόνο. Και εκεί πέρα που ήρθαμε στην αρχή και βάλαμε εισιτήρια. Οπότε πάμε εκεί πέρα να ανεβούμε πάνω. Θα το κλείσω τώρα το βίντεο για να το ανοίξω όταν φτάσουμε εκεί πέρα και να πούμε τα τελευταία κομμάτια ουσιαστικά της μίνι ιστορία μας. Και γιατί δεν πάμε έξω να δείξουμε τη θέα? Α, ναι, πάμε έξω, εντάξει, κάτσε να το κλείσω τότε. Ή να κάτσουμε σε σκιά? Γιατί και εκεί στην Ήλιο δεν θα κάτσουμε. Ναι, εν μέρει ναι, αλλά Πάμε είναι εκεί πιο... πέρα. Πάμε, ναι, πάμε έξω. Που έχει ωραία θέα. 3, 2, 1, πάμε. Ωστόσο, κατά τον 14ο αιώνα, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία άρχισε να αποδυναμώνεται εξαιτίας διαδοχικών εμφυλίων πολέμων και οικονομικών προβλημάτων. Η εσωτερική αυτή κρίση επέτρεψε σε νέες δυνάμεις να επεκτείνουν την επιρροή τους στα Βαλκάνια. Ανάμεσά τους ξεχώρισε το σερβικό κράτος του Στέφανου Δουσάν. Εκμεταλλευόμενος την αδυναμία της αυτοκρατορίας, ο Δουσάν εξαπέλυσε εκστρατείες στη Μακεδονία και κατέλαβε μεγάλο μέρος της. Περίπου το 1345 ο Πλαταμώνας πέρασε στη σερβική κυριαρχία. Οι ιστορικές πηγές δεν αναφέρουν με βεβαιότητα αν προηγήθηκε πολιορκία ή αν το κάστρο παραδόθηκε χωρίς σημαντική αντίσταση. Το πιθανότερο είναι ότι η γενικότερη κατάρρευση της ρωμαϊκής εξουσίας στην περιοχή επέτρεψε στους Σέρβους να το ενσωματώσουν στο κράτος τους. Η σερβική κυριαρχία όμως δεν επρόκειτο να διαρκέσει για πολύ. Μετά το θάνατο του Στέφανου Δουσάν, το 1355, το ισχυρό σερβικό κράτος άρχισε να διασπάται.
Την ίδια περίοδο εμφανίστηκε μία νέα δύναμη που θα άλλαζε οριστικά την ιστορία των Βαλκανίων. Ωραία, εδώ θα σε διακόψω. Άμα θυμάστε και από το mod που παίξαμε στο Medieval το 2, το Chandrum λεγόταν το mod που παίξαμε, που ουσιαστικά είναι εντελώς αφιερωμένο στο μεγάλο εμφύλιο πόλεμο των παλαιολόγων. Εκεί πέρα ο Στέφαν Ντουσάν τα κατέκτησε όλα, επειδή τα έδωσε ο καταραμένος αυτός ο κατακουζινός δωρεάν σε αυτόν, οπότε πήρε όλη ουσιαστικά τη Μακεδονία χωρίς να κάνει καμία μάχη, έτσι δωρεάν, παιδιά. Μπορείς να συνεχίσεις. Ωραία. Οι Οθωμανοί. Μετά τις νίκες τους στη μάχη του Εύρου το 1371 και αργότερα στη μάχη του Κωσυφοπεδίου το 1389, οι Οθωμανοί εδραίωσαν την κυριαρχία τους στα Βαλκάνια. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο και ο Πλαταμώνας πέρασε σταδιακά στον έλεγχό τους, πιθανότατα στα τέλη του 14ου αιώνα. Η ακριβής χρονολογία της κατάληψης του κάστρου δεν είναι γνωστή. Οι Οθωμανοί αναγνώρισαν αμέσως τη στρατηγική σημασία του Πλαταμώνα, διατήρησαν το κάστρο σε χρήση και πραγματοποίησαν επεμβάσεις ώστε να ανταποκρίνεται στις νέες ανάγκες του πολέμου. Με την εξάπλωση της πυρίτιδας και των κανονιών, πολλά μεσαιωνικά κάστρα έπρεπε να προσαρμοστούν στα νέα δεδομένα. Για το λόγο αυτό, οι περισσότεροι ιστορικοί θεωρούν ότι οι χαρακτηριστικές θέσεις για πυροβόλα και αρκετές από τις μεταγενέστερες ενισχύσεις των τυχών πραγματοποιήθηκαν κυρίως κατά την Οθωμανική περίοδο. Έτσι, το κάστρο συνέχισε να προστατεύει το πέρασμα για πολλούς ακόμα αιώνες. Κατά την περίοδο της Ελληνικής Επανάστασης πραγματοποιήθηκαν επαναστατικές κινήσεις και στη Μακεδονία. Παρά τις προσπάθειες των Ελλήνων, ο Πλαταμώνας δεν παρέμεινε ελεύθερος και οι Οθωμανοί διατήρησαν τον έλεγχό του. Η οριστική απελευθέρωση του κράτους ήρθε το 1912 κατά τον Αλφα Βαλκανικό Πόλεμο. Με την απελευθέρωση της Μακεδονίας, ο Πλαταμώνας πέρασε οριστικά στο ελληνικό κράτος, κλείνοντας ένα κεφάλαιο Οθωμανικής κυριαρχίας που είχε διαρκέσει περίπου 5 αιώνες. Η ιστορία του κάστρου όμως δεν είχε ακόμα ολοκληρωθεί. Τον Απρίλιο του 1941, κατά τη διάρκεια της γερμανικής εισβολής στην Ελλάδα, η περιοχή του Πλαταμώνα μετατράπηκε ξανά σε πεδίο μάχης. Κυρίως δυνάμεις της 21ης Νεοζηλανδικής Ταξιαρχίας μαζί με άλλες μονάδες της Βρετανικής Κοινοπολιτείας αμήνθηκαν στεναρά απέναντι στη γερμανική επίθεση. Παρά την τελική γερμανική επικράτηση, η αντίσταση στην περιοχή καθυστέρησε την προέλαση των εισβολέων και έδωσε πολύτιμο χρόνο στις υπόλοιπες συμμαχικές δυνάμεις να οργανώσουν την υποχώρησή τους προς την Νότια Ελλάδα. Μετά τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, το κάστρο έχασε οριστικά το στρατιωτικό του ρόλο. Οι αρχαιολογικές έρευνες και τα έργα συντήρησης που ακολούθησαν επέτρεψαν τη διατήρησή του σε πολύ καλή κατάσταση, ώστε σήμερα να αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα μεσαιωνικά μνημεία της Ελλάδας. Για περισσότερα από 1000 χρόνια, ο Πλαταμώνας στάθηκε φρουρός του περάσματος των τεμπών. Ρωμαίοι, Σταυροφόροι, ηγεμόνες της Υπήρου, αυτοκράτορες της Νίκαιας, Σέρβοι, Οθωμανοί και τέλος το σύγχρονο ελληνικό κράτος άφησαν το αποτύπωμά τους πάνω στα τείχη του. Σήμερα, κάθε πέτρα του κάστρου αφηγείται μια ιστορία πολέμων, κατακτήσεων, ανακαταλήψεων και ανθρώπων που αγωνίστηκαν να ελέγξουν αυτό το μοναδικό στρατηγικό πέρασμα ανάμεσα στη Μακεδονία και τη Θεσσαλία. Και ίσως αυτό είναι που κάνει το κάστρο του Πλαταμώνα κάτι περισσότερο από ένα όμορφο μεσαιωνικό μνημείο. Είναι ένας ζωντανός μάρτυρας της ιστορίας που συνεχίζει να στέκει αγέροχος εδώ και περισσότερους από 8 αιώνες, θυμίζοντάς μας πόσο καθοριστική μπορεί να γίνει η γεωγραφία στην πορεία των λαών και των αυτοκρατοριών. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη βοήθειά σου σήμερα. Οπότε αυτό ήταν, παιδιά, το δορυφορικό μας ουσιαστικά για το κάστρο Πλαταμώνα. Όσοι θα δείτε μελλοντικά το βίντεο, μπορεί να αφήσετε ένα like ή να αφήσετε ένα σχόλιο άμα σας αρέσουν τέτοιου είδους βίντεο. Και νομίζω πρέπει να προσθέσεις κάτι εσύ. Όχι, δεν θέλει κάτι να προσθέσει η βοηθός μας. Οπότε κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Άμα θέλετε ακόμα που μου βοηθήσετε, μπορεί να κάνετε και μια συνδρομή. Τη συνδρομή την έχω 0,90, δηλαδή είναι πατάτε τάκ, κάτι μια συνδρομή και θα με βοηθήσετε πάρα πολύ, έτσι ώστε να πάω για καλύτερο εξοπλισμό για να μπορέσω να κάνω και καλύτερα βίντεο. Οπότε μέχρι το επόμενο βίντεο ή live stream, να είστε όλοι καλά.